Το πρώτο φάουλ του Πρέλεβιτς που κινήθηκε όπως θεώρησε ο κύριος Τσιτσίκας για να κλείσει την οστερική. Μπακατσιάς για τον Πάσπαλη που τον έχει αναλάβει ο Γαλακτερός ενώ εδώ μας τον Μπέρι. Ο Μπέρι που πλησιάζει προσπαθεί να αποφύγει και το κόψιμο εκεί. Σάβιτς που δίνει τις δικές του μάχες, παίρνει το επιθετικό rebound και σκορά. Ο Μπουντούρης που έχει περάσει το παιχνίδι έδωσε την μπάλα για τον Μπέρι. Ενώ από την άλλη πλευρά, να το λοιπόν το πρώτο καλάθι τον Όλτερ. Με 84-71 στο πρώτο παιχνίδι. Μπέρι που προσπαθεί και απαντάει γρήγορα. Είναι ο Κόρφας στην επίθεση για τον ΠΑΟ. Στέκεται και στάρι έξω από τα 6-25 ο Ζων Κόρφας. Το follow από τον Γαλακτερό. Ολυμπιακός 4 πόντους πάνω, μάλλον 3 πόντους πάνω από τη διαφορά που επιζητά. Των 14 πόντων δηλαδή. Το καλάθι τριών. Ο Μπέρι γυρίζει και θα νικήσει αυτή τη φορά το Φασούλα καθώς βρήκε το χώρο να πατήσει γερά. 36-22, δείτε εδώ και πάλι την προσποίηση, σηκώνεται με δύναμη ο Μπέρι. Έξω για τον Μπέρι. Ο Φασούλας που αφήνει τον Μπέρι μακριά, αυτός όμως καταφέρνει να πλησιάσει, να συνεχίσει αυτό τον πολύ καλό του ρυθμό, τόσο στην άμυνα όσο και επιθετικά απέναντι στον ΠΑΟΚ. Και βέβαια να δούμε ποια θα είναι και η φθορά των φάουλ για τις δύο ομάδες. Ένα άλλο μισμάτς που έχει βγει για τον ΠΑΟΚ από την εκπληκτική άμυνα του Μπακατσιά που κυνηγάει τον Κόρφα και εδώ τον έχει φύσει ακάλυπτο ούτε στιγμή. Πολύ μικρή δηλαδή η βοήθειά του στην ομάδα του. Φεύγει ο Μπέρι και θα πάει στον εφνιδιασμό. Ο Μπακατσιάς θέλησε να τον κόψει χωρίς να τα καταφέρει. Ένα εύκολο καλάθι για τον ΠΑΟΚ από την τελική πάσα του Κόρφα. Εδώ δείτε και πάλι. Γύρισε ο Μπακατσιάς, προσπάθησε να 16 λεπτά για να τελειώσει το παιχνίδι. Ο Μπέρι κόβεται από το Φασούλα, αλλά τελικά θα μπει το καλάθι για τον ΠΑΟΚ. Πάλι μπάλα στον Ολυμπιακό. Ο Τόμιτς για τον Ντάρπλεϊ που πηγαίνει για το lay-up. Το κόβει εκπληκτικά ο Μπέρι. Ο Πρέλεβιτς δεν θα μπορέσει να προλάβει και πέφτει μάλιστα πάνω σε ένα φωτογράφο, σε δύο φωτογράφους, από τους οποίους ο ένας φαίνεται να έχει τραυματιστεί κιόλας. Κοιτάξτε εδώ και πάλι το εκπληκτικό κόψιμο του Μπέρι στο lay-up του Ντάρπλεϊ. Προκάλεσε ένα καπνογόνο. Το παιχνίδι συνεχίζεται με τον Μπέρι και τον Μπουντούρι. Ο Μπέρι. Το σούτ και το καλάθι του Μπέρι. Απόσταση. Ο λόγος γιατί είναι αυτή η διαφορά είναι πολύ απλός. Κοιτάξτε στατιστική τι έκανε Σιγκάλας και τι έκανε Πρέλεβιτς και τι έκανε Μπακατσιάς και Τόμιτς και τι έκανε Κόφαρς. Λοιπόν, εγώ πιστεύω παρά Φασούλας έκανε καλή δουλειά, τότε ο Τάρπλη δεν έκανε το. Ο Καμπούρης για τον Σιγκάλα. Ο Σιγκάλας περνάει, κόβεται εντυπωσιακά από τον Σάβιτς. Και σε εκεί με τον Καμπούρη και φωνάζει προς τον κύριο Μαστρατσί ότι τον σπρώχνει ο αντίπαλός του. Σάβιτς προσποιείται στο Φασούλα. Πήρε την εσωτερική, έβαλε καλά. Ελευθερώθηκε αλλά στο φύγει ακόμα μια φορά. Κλέβει όμως την μπάλα μετά το χαμένο rebound των παιχτών του Ολυμπιακού και να το πρώτο δίπλα. Θα περάσει κάτω από 13 πόντους. Εγώ πιστεύω ότι... Κόρφας. Μακριά την μπάλα για τον Παλογιάννη που σουτάρει για 3. Ο Σιγκάλας στο Ντάρπλεϊ. Φάουλ του Φασούλα. Η μεγαλύτερη απώλεια για τον Ολυμπιακό, 3 και 12 πριν το τέλος. Εκνευρισμένος ο Φασούλας για το 5ο φάουλ που του χρεώνεται από τους διαιτητές. Βλέπετε 12 rebound από το Φασούλα που φεύγει πρώτο σκόρερ όχι μόνο της ομάδας αλλά και του άλλου. Η στιγμή για το Ολυμπιακό, Πάσπαλη τότε ήταν στο πάγκο. Έχει πλησιάζει πάω μόνο 15 πόντους μόλις και αυτό. Ο Μπακατσιάς που αντικατέστησε τον Άκητς, ο Κόρφας που βγάζει την μπάλα για τον Σάβιτς. Αυτός γυρίζει. Ο Πάσπαλη επάνω το Σάβιτς βρίσκει τον δρόμο να πετύχει το καλό.